ή τόσο δούλα. Μια φορά και ένα καιρό σε μια μακρινή πόλη ζούσε μια γυναίκα που δεν μπορούσε να κάνει παιδιά και ο καημός της ήταν πολύ μεγάλος. Είδε και απόειδε και στο τέλος πήγε σε ένα γέρο μάγο, του είπε το πρόβλημα που είχε και εκείνος της έδωσε ένα σπόρο. «Φύτεψέ το και θα αποκτήσεις, κόρη μου, ό,τι θες». Η γυναίκα το φύτεψε και αμέσως είδε να φυτρώνει ένα τριαντάφυλλο. «Τι όμορφο λουλούδι», είπε, και έσκυψε και φίλησε ένα-ένα τα κλειστά πέταλα. «Εσύ θα μου χαρίσεις το παιδί που λαχταρώ?» Σε λίγες μέρες το τριαντάφυλλο άνοιξε και στην καρδιά του φάνηκε ένα πολύ μικρό κοριτσάκι. Ήταν τόσο μικρό, σαν ένα νυχάκι από το μικρό της δαχτυλάκι. «Κοριτσάκι μου», είπε, «ο καλός Θεός σε έστειλε για να με κάνεις ευτυχισμένη. Κορούλα μου, ήρθες επιτέλους. Είσαι τόσο μικρούλα που θα σε λέω τόσο δούλα». Αμέσως της έστρωσε ένα μικρό κρεβατάκι να κοιμηθεί, βάζοντας για στρώμα πούπουλα πουλιών και για πανοσκέπασμα ένα ροδοπέταλο. Για να παίζει, της έβαλε ένα πύλινο και σεντάκι με νερό που μέσα έπλεε ένα πέταλο από τριαντάφυλλα. Ένας βάτραχος είδε την τόσο δούλα και τρελάθηκε. «Ένα τέτοιο κορίτσι ταιριάζει στο γιο μου», είπε, και μπαίνοντας από το παράθυρο πήρε την τοσοδούλα την ώρα που κοιμόταν και έφυγε. Ο γιος του βάτραχου, ασχημομούρησα τον πατέρα του, κόαξε σαν είδε την ύφη. Πατέρας και γιος άφησαν την κοιμισμένη τοσοδούλα πάνω σε ένα πλατή φύλλο και έτρεξαν να ετοιμάσουν τη φωλιά τους για να γίνουν οι γάμοι. Σαν ξύπνησε το κορίτσι και είδε πού βρισκόταν, έβαλε τα κλάματα. «Πού είναι η μανούλα μου», είπε. Τα ψάρια της λίμνης είδαν όσα είχαν γίνει και έβγαλαν το κεφάλι τους έξω από το νερό. Θα άφηναν ένα τόσο γλυκό κοριτσάκι να περάσει τη ζωή του σε μια φωλιά με ένα βάτραχο? Όχι, ποτέ. Τα ψάρια παρακάλεσαν ένα γλάρο να πάρει το κοριτσάκι μακριά. Ο γλάρος δέχτηκε και σε λίγο η τοσοδούλα ταξίδευε ψηλά στον ουρανό. Α, πόσο όμορφα ήταν να πετάς! Ταξίδεψαν αρκετά πάνω από πολιτείες και εξοχές. Φτάνοντας στο δάσος, ο γλαρός χαμήλωσε και άφησε το κοριτσάκι στο χώμα. Η τοσοδούλα τα είχε χαμένα. Όλα ήταν τόσο μεγάλα. Τα γριολούλουδα και όλα τα φυτά την περνούσαν ένα μπόι. Τότε ένα μεγάλο κοπάδι από πουλιά ήρθε από πάνω της και κελαϊδούσε ασταμάτητα. Και η τοσοδούλα αισθανόταν ευτυχισμένη, αλλά είχε ένα μεγάλο καημό βαθιά στην ψυχή της. Της έλειπε η μανούλα της. Έτσι κύλησε το καλοκαίρι και ήρθε ο χειμώνας. Τα πουλιά έφυγαν για ζεστές χώρες και η τοσοδούλα έμεινε μόνη. Περπάτησε, ώσπου έφτασε σε μια μυρμηγκοφωλιά. Χτύπησε την πόρτα και παρουσιάστηκε μπροστά της ένας μέρμικας. Μόλις είδε το κοριτσάκι ξεπαγιασμένο, το πήρε μέσα και το περιποιήθηκε. Το μυρμηγκόσπιτο ήταν μικρό, μα καλοφτιαγμένο και γεμάτο τρόφιμα. «Μπορείς να μείνεις να ξεχειμονιάσεις μαζί μου, αρκεί να μου συγυρίζεις το σπίτι και να μου λες παραμυθάκια». Η τοσοδούλα συμφώνησε. Και ενώ έξω ο χειμώνας πάγωνε τα πάντα, οι δυο τους περνούσαν μια χαρά. Μα μια μέρα ήρθε στη φωλιά ένας γείτονας μέρμιγκας παχουλός και μόλις είδε την τοσοδούλα την ερωτεύτηκε. «Κοίτα να τον παντρευτείς», είπε ο μέρμιγκας. «Είναι ο πιο πλούσιος γαμπρός που γνωρίζω». Μα της τοσοδούλας δεν της άρεσε καθόλου να παντρευτεί κάποιον που δεν αγαπούσε τον ήλιο και τα λουλούδια. Μια μέρα ο μέρμιγκας την κάλεσε να δει το αρχοντικό του. Στον κήπο του αρχοντικού του πλούσιου μέρμιγκα η τοσοδούλα βλέπει ένα από τα πουλιά του δάσους που τις έκαναν παρέα το καλοκαίρι. Η τοσοδούλα βρήκε την ευκαιρία, ξεγλίστρησε και πήγε κοντά του. Το βρήκε να δοκιμάζει τα φτερά του. «Τι έχεις?» τη ρώτησε το πουλί. Η τοσοδούλα του μίλησε για τα βάσανά της. «Μα δεν σου ταιριάζει τέτοια ζωή», είπε το πουλί. «Έλα
μαζί μου. Θα πάμε εκεί που ο χρυσός ήλιος λάμπει και ζεσταίνει. Η τόσοδούλα ανέβηκε στη ράχη του χελιδονιού, που αμέσως χτύπησε τα φτερά του και πέταξε ψηλά. Τόσο ψηλά που το κορίτσι σε λίγο άρχισε να κρυώνει. Χώθηκε τότε στα πούπουλά του, αφήνοντας μόνο το κεφάλι της απ' έξω για να βλέπει τα τοπία που ξετυλίγονταν κάτω από τα πόδια της. Το ταξίδι τους κράτησε πολύ και όσο ταξίδευαν, τα τοπία κάτω άλλαζαν λίγο-λίγο. Πρώτα παγωμένες λίμνες, μετά λιβάδια και τέλος γαλάζια θάλασσα και ποτάμια λουσμένα στον ήλιο. «Φτάσαμε!» είπε το χελιδόνι. «Να το σπιτάκι μου! Είναι κοντά στο κάστρο! Μα αν θέλεις κι εσύ, μπορείς να μείνεις μέσα σε ένα λουλούδι!» Το πουλί πέταξε στο δάσος, βρήκε ένα ανθισμένο θάμνο, άφησε την τοσοδούλα πάνω στο πιο όμορφο λουλούδι του και έφυγε μακριά. Πριν η τοσοδούλα καταλάβει καλά-καλά που βρισκόταν, εμφανίστηκε μπροστά της ένα μικρό πριγκιπόπουλο των πουλιών, με ωραία φτερά και χρυσή κορώνα στο κεφάλι. Την πλησίασε, έβγαλε την κορώνα του και τη φόρεσε στο κεφάλι της τοσοδούλας. «Όμορφο κορίτσι, θέλεις να με παντρευτείς?» Η τοσοδούλα έγνεψε ναι. Και αμέσως δύο πανέμορφα φτεράκια ξεφύτρωσαν από την πλάτη της. Τώρα μπορούσε και αυτή να πετάει. Κι έτσι χάθηκαν στον ουρανό η τοσοδούλα και το πριγκιπόπουλο, πιασμένοι χεράκι-χεράκι, και έζησαν καλά και εμείς καλύτερα.